Καλώς ήρθατε στο Μπιλιάρδο Αλλιώς. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε μια άσκηση. Το όνομα της άσκησης λέγεται άσκηση μηχανισμός. Ονομάζεται έτσι γιατί τσεκάρεις κυρίως τον μηχανισμό στη στεκιά σου και την τεχνική. Πώς παίζεται η άσκηση? Καταρχάς απλώνουμε και τις 15 μπάλες στο τραπέζι χωρίς προβλήματα μεταξύ τους. Παίρνουμε τη στέκα, βάζουμε την άσπρη σε όποιο σημείο θέλουμε, ξεκινάμε από όποια μπάλα θέλουμε. Και ποιος είναι τώρα ο σκοπός της άσκησης? Βάζεις και τις 15 μπάλες ανεξαρτήτου σειράς. Διαλέγεις δηλαδή όποια μπάλα θέλεις και πας στην επόμενη. Δεν πρέπει να δοκιμάζεις εξεζητημένα χτυπήματα. Χτυπάς όσο γίνεται πιο απλά την μπάλα. Όμως πρέπει να τσεκάρεις και την τεχνική σου, αλλά και το πώς χτυπάς την μπάλα και το πώς θα βγεις στην επόμενη μπάλα. Δεν πρέπει π.χ. να πετάγεσαι στη στεκιά, πρέπει να τελειώνεις δηλαδή τις στεκές με όσο γίνεται καλύτερο τρόπο. Για παράδειγμα εδώ εγώ έχω χτυπήσει ήδη τις μπάλες, έχω βάλει τις μπάλες από τη μία πλευρά του τραπεζιού. Συγκεκριμένα εγώ παίζω και σκέφτομαι, και αυτό πρέπει να κάνει ένας παίκτης που είναι και λίγο σε μεγαλύτερο επίπεδο από αρχάριο, να σκέφτεται και το πλασέ της επόμενης μπάλας. Παράδειγμα εδώ πέρα θα παίξω με ένα stop για να παίξω μετά τη 2. Το καλό με αυτή την άσκηση είναι ότι σε μαθαίνει να έχεις σταθερότητα στα χτυπήματα και κοιτάς και τα φάλτσα, δουλεύεις πολύ το stand shot, δηλαδή το stop στην μπάλα. Σκοπός είναι να τελειώσεις το τελάρο, δηλαδή τις 15 μπάλες, και μετά ξαναπλώνεις τις μπάλες και ξεκινάς πάλι από την αρχή. Ένας παίκτης που είναι αλφα κατηγορία πρέπει να κάνει 10 τελάρα, δηλαδή να βάλει 150 μπάλες στη σειρά. Πολύ σωστό είναι να γράφεις σε ένα τετράδιο τα σκορ, ώστε να ξέρεις που βρίσκεσαι κάθε φορά, δηλαδή να βλέπεις την εξέλιξή σου, και όπως επίσης μπορεί να γράφεις και ποια μπάλα έχασες, ας πούμε, για να την προπονήσεις, για να μην την ξαναχάσεις. Εδώ τελειώνω το πρώτο ρακ. Στείνω πάλι τις μπάλες στο τραπέζι. Βλέπετε δεν κολλάνε μεταξύ τους, βάζεις 15 μπάλες, περίπου 8 στη μία πλευρά του τραπεζιού, 7 στην άλλη πλευρά. Τώρα εδώ στο δεύτερο τραπέζι αρχίζω και παίζω εγώ συγκεκριμένα πιο δύσκολες μπαλιές. Εντάξει, εγώ είμαι σε ένα επίπεδο λίγο παραπάνω από αρχάριο και παίζω και λίγο πάνω. Για παράδειγμα εδώ έκανα κλαυστό, δοκιμάζω και άλλα χτυπήματα. Δηλαδή εδώ παίζω τις μπάλες με περισσότερη πίεση, η ταχύτητα των χτυπημάτων μου είναι μεγαλύτερη από την προηγούμενη. Το βλέπετε κιόλας και δεξιά επάνω στην οθόνη. Έχω αλλάξει λίγο και τα φάλτσα, βάζω και λίγο αριστερό. Κανονικά δεν πρέπει να το κάνεις αυτό, εγώ το κάνω για να... Εγώ αυτή την άσκηση συγκεκριμένα την κάνω και για ζέσταμα πολλές φορές, δηλαδή να δω κάποια πράγματα, να
ξεκινήσω πριν παίξω ας πούμε ένα σετ, να δω κάποια πράγματα στην τεχνική μου, για αυτό αλλά γενικότερο ο κανονικός σκοπός της άσκησης είναι να τσεκάρεις την τεχνική σου. Το καλύτερο που θα μπορούσες να κάνεις σε αυτήν την περίπτωση είναι να έχεις κάποιον που γνωρίζει και να μπορεί να σε διορθώσει, δηλαδή να σου πει πού κάνεις τα τεχνικά λάθη, πού κάνεις λάθος δηλαδή στα χτυπήματα, για να μην κλειδώσει ο εαυτός σου στα λάθη. Δηλαδή πρέπει να έχεις κάποιον δάσκαλο ή κάποιον που ξέρει καλύτερα από σένα για να σου πει, ξέρεις κάτι, βαράς εκεί λάθος, ή να, εδώ σε αυτήν την περίπτωση έχω μία μπάλα κοντά στη σπόντα και χάνω την μπάλα, την παίζω με γρήγορα λιμάζ και τη χάνω τελικά. Βλέπετε έχω γράψει και το σκορ, 25 μπάλες έβαλα, πολύ μικρό σκορ βέβαια. Συνεχίζω να βάζω τις μπάλες παρόλα αυτά, γιατί κάνω ζέσταμα έτσι κι αλλιώς, εκεί προπονησούλα έτσι. Εδώ βάζω και μια υπερβολικά δύσκολη μπάλα από τα νεύρα μου. Τέλος πάντων, αυτό ήταν το βιντεάκι. Αυτή η άσκηση είναι μια απλή άσκηση που μπορούν να την παίξουν και αρχάρι και πιο μεγάλης κατηγορίας παίκτες και θα βελτιώσει κατά πολύ το παιχνίδι σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε. Θα ακολουθήσουν και άλλα βίντεο στο μέλλον και με ασκήσεις και διαφορετικού τύπου. Αυτό ήταν το σημερινό μας βίντεο. Αφήστε ένα like στο βίντεο, κάντε εγγραφή στο κανάλι όσοι δεν έχετε κάνει, για να μην χάσετε κανένα από τα επερχόμενα βίντεο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που παρακολουθήσατε.